για το Παντενολάτο, Παντελονάτος, για αυτό που είχε πει ο Κασιδιάρης πριν από λίγο καιρό, που έλεγε η Μαντάμ Τσακαλώτου και αυτό. Και επειδή μας ακούνε και νέα παιδιά, οραματιζόμαστε μια κοινωνία που θα υπάρχει και στη γλώσσα και στην πραγματικότητα, ότι ό,τι είναι αρσενικό δεν είναι απαραίτητος καλό και ό,τι είναι θηλυκό δεν είναι απαραίτητος κακό. Και αυτό είναι που θέλουμε να φέρουμε αλλαγή σε αυτή την κοινωνία. Δεύτερο σχόλιο. Διαβάζω από το μεσοπρόθεσμο που είναι νόμος του κράτους 2011-2012-2015. Σελίδα 19. Ακούστε κύριε Κουτσούκο, ακούστε το καλά. Το μείγμα πολιτικών της κυβέρνησης στοχεύει στη δημιουργία από το 2014 και μετά πρωτογενών πλεονασμάτων της τάξης άνω του 6% του ΑΕΠ, γεγονός που απαιτεί τη λήψη μέτρων που αποσκοπούν α. Στην αύξηση των εσόδων και β. Στη μείωση των δαπανών. Αυτό είχατε φέρει εδώ πέρα στο νομοσχέδιο. 6% και παραπάνω με μέτρα για μείωση των δαπανών και αύξηση των φόρων. Οπότε σας παρακαλώ, μη μας εγκαλείτε για αυτά τα πράγματα όταν εσείς σκοπεύατε για πάνω από τις 6%. Και τρίτον. Το Μάη του 2016. Παρακαλώ, κύριε συνάδελφε. Θα το ξαναδιαβάσω. Κύριε συνάδελφε. Θα το ξαναδιαβάσω. Κύριε Υπουργέ, το καταλάβαμε το όλοι. Μην διαβάζετε πάλι. Το μείγμα πολιτικών της κυβέρνησης στοχεύει στη δημιουργία από το 2000 και μετά πρωτογενών πλεονασμάτων 14 και πέρα. Πλεονάσματα, πρωτογενή πλεονάσματα πάνω από το 6%. Εσείς γιατί έχετε και λόγο να υποστηρίξετε την κυβέρνηση του Πασόκ τόσο καημό? Αλλά τέλος πάντων, η κυβέρνηση του Πασόκ αυτό στόχευε για το 14 και μετά. 6% και από πάνω. Και τρίτον, το Μάη του 2016 είχαμε να αντιμετωπίσουμε τους θεσμούς που θέλανε να πάρουμε μέτρα κοφτά. Μέσα σε αυτό ήταν το αφορολόγητο. Και εμείς δώσαμε μια μεγάλη μάχη να μην μειωθεί το αφορολόγητο. Και το καταφέραμε. Το Δούνου του ήθελε να επιβάλλει τη μείωση του αφορολόγητου και εμείς παλέψαμε να υπάρχουν αντίμετρα. Αντίμετρα, μη γελάτε κύριε, να έχετε λίγο τάκτ. Δεν είναι εδώ όλο, να έχετε λίγο τάκτ. Κυρία Χρυστοφυλοπούλου. Λοιπόν, το 2017. Κυρία Χρυστοφυλοπούλου. Το 2017 μέτρα για το αφορολόγητο και φέραμε αντίμετρα. Αυτή είναι η διαφορά. Ευχαριστώ πολύ.